Και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, και πάμε να δούμε τις κάρτες της αγωνιστικής. Και έχει ιδιαίτερη σημασία. Πρώτα κάνουμε με τα αποτελέσματα. Απόελ Ομόνοια 0-0, Ανόρθωση ΑΕΚ 1-2, Νέα Σαλαμίνα Απόλλωνας 1-3, ΑΕΛ Εθνικός 4-1, Δόξα Πάφος 0-4 και Ένωση Νέων Παραλυμνίων Ολυμπιακός 3-0. Να δούμε τώρα την βαθμολογία. Ομόνοια και Ανόρθωση είναι στους 43 βαθμούς και οδηγούν την κούρσα. Και από εκεί και πέρα τα πράγματα είναι. Και για τους άλλους ρευστά και πολύ κοντά. Αποέλ, Απόλλωνας... Αποέλ νομίζω 39. Έχουμε λάθος, παιδιά, στην κάρτα της, στους βαθμούς του Αποέλ. Το Αποέλ είναι στους 39 βαθμούς. Απόλλωνας 38. Μάλιστα, η ΑΕΚ είναι στους 35 και αυτή είναι μέσα στο παιχνίδι της Ευρώπης άνετα. Και υπό προποθέσεις και η ΑΕΛ, έτσι. Και η ΑΕΛ είναι στους 31. Αυτό είναι το πρώτο γκρουπ. Αυτές είναι οι ομάδες που λίγο πολύ κόστα. Νομίζω ότι όλοι περίμεναν ότι αυτές οι ομάδες θα συμπληρώσουν την πρώτη εξάδα. Παρόλο που πάλεψε η Σαλαμίνα, ναι, ίσως ναι. Και η Πάφος την τελευταία στιγμή, αλλά ήταν πολύ βαθμοί που είχαν στην αρχή. Στο δεύτερο, η Πάφος, η Νέα Σαλαμίνα, ο Ολυμπιακός, το Παραλίμνη, ο Εθνικός, Άχνας και η Δόξα. Εδώ, αν εξαιρέσουμε, παιδιά, την Πάφο. Που έχει ξεφύγει στους 30, νομίζω ότι. Από τη Σαλαμίνα και κάτω είναι όλοι μέσα στον κόλπο. Κανένας δεν μπορεί να θεωρεί τον εαυτό του δεδομένο και σίγουρα η Σαλαμίνα με τους 25 και με την ομάδα που έχει ένα πλεονέκτημα εναντί του Εθνικού, για παράδειγμα. Η Δόξα δεν ξέρω αν θεωρείται ότι έχει ακόμα τις πιθανότητες της. Εγώ θεωρώ ότι δεν έχει. Δεν πιστεύω ότι μπορεί η Δόξα να βρεθεί, ας πούμε, τρίτη. Να περάσει δύο ομάδες. Να περάσει δύο ομάδες. Μάλιστα. Πάμε τώρα να δούμε το πρόγραμμα της πρώτης αγωνιστικής της δεύτερης φάσης. Για τον πρώτο όμιλο. ΑΕΛ Ομόνοια, Ανόρθωση ΑΕΚ, Απόλλων Αποέλ. Και για τον δεύτερο, Δόξα Πάφος, Νέα Σαλαμίνα Εθνικός και Ένωση Νέων Παραλυμνίων Ολυμπιακός. Τι λέει για εσάς αυτή η πρώτη αγωνιστική, κύριε, πριν πάμε στους σκόρερ. Μπορεί να καθορίσει πράγματα, παίζει ρόλο ή όχι. Ή όλοι να παίξουμε όλους. Τι λέει ότι βλέπουμε ένα. Από τα καλύτερα, νομίζω από τα καλύτερα προαθλήματα και πάνω και κάτω από όλο τον εποχό. Δεν ξέρω. Είναι το πιο ανταγωνιστικό προαθλήμα τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον. Τουλάχιστον πάνω αυτή τη στιγμή και οι έξι ομάδες έχουν σαφέστατα στόχους και άμεσα. Ναι, ναι. Όσον αφορά τους σκόρερ, Τρισκόφσκι έβαλε άλλα δύο χθες, είναι στα 20. Νομίζω ότι δύσκολα θα μπορέσει κάποιος να τον πλησιάσει. Ο Ράιος στα 14, ο Κίνγκσλεϊ στα 13, ο Ντάρπισα για 12. Και ο Θεοδόρου στα 7. Τουλάχιστον αυτή την αγωνιστική είχε κάτι που θα τους ξέφυγε ή νομίζεις ότι ήταν φυσιολογικά. Εντάξει, το διπλό της ΑΕΚ ήταν και για την ίδια την ΑΕΚ και για την Ανόρθωση πολύ άσχημο και καλό για το πρωτάθλημα. Γιατί να μην ξεχνάμε, το λέγαμε και πριν στο διάλειμμα, ότι ναι, όλοι θέλουν το πρωτάθλημα, αλλά να μην ξεχνούμε ότι. Και βάσει κυπέλλου θα βγουν τρεις Ευρώπη. Οπότε μια ομάδα όταν δεν είναι Ευρώπη. Τρεις Ευρώπης. Και αν είναι από τις ομάδες οι οποίες έχουν κάνει προπολογισμό, ειδικά το Αποέλ, πρέπει να το κοιτάξουν και αυτόν. Δηλαδή, αν βγεις Ευρώπη, είναι μεγάλο. Πάντως, Λουκά, να σου πω κάτι. Η Ανόρθωση, μπορώ να σου πω ότι είναι από τις ομάδες που έχουν κέρδος. Με ποια έννοια. Έχασε δύο φορές. Δύο φορές και πάλι είναι. Στους. Χάσαν τρεις φορές. Βάλει το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό στη Λευκοσία. Ναι, εντάξει, αλλά μιλώ για τελευταία. Και πάλι είναι εκεί. Και είναι πρώτη σχεδόν. Πάμε ξανά στον Αντρέα. Αντρέα, για την παρουσίαση του αθλητικού δελτίου, σε ακούμε. Κώστα, αυτό το ντέρπι είναι κάτι που σου έμεινε και που θα το θυμάσαι, ή είναι από αυτά που έγινε για να γίνει. Α, σου πω, ήμουν στο παιχνίδι. Τι να πούμε, να παρακαλέσουμε μια φορά τον κόσμο να πίνει στο γήπεδο. Δεν είναι κρίμα. Εντάξει, σήμερα ήταν 10.000 νομίζω. Είχε κόσμο. Ναι, ναι. Αλλά αυτό το ντέρπι πρέπει να έχει κόσμο. Είναι κρίμα μου και άδικο. Και για τους παίκτες και για τις δύο ομάδες και για όλους. Είναι άδικο. είχε ρυθμό, είχε πάθος. Με λίγα διαστήματα νομίζω, ειδικά προς το τέλος, και οι δύο δεν ήθελα στο τέλος να χάσουν. Ναι. Αυτό που πιστεύω, όταν θέλεις το πρωτάθλημα, ήθελα να δω πιο έτοιμη την Ομόνοια για να χτυπήσει
και να κερδίσει το απόλυτο ξέρω εγώ πόσα χρόνια για να του ξεφύγει. Ήθελα να δω την όρθωση εχθές στο σπίτι της να κερδίσει για να του ξεφύγει. Δεν το είδαμε ακόμα αυτό και γι' αυτό είναι όλες πλέον μέσα, μέσα στον τίτλο. Δηλαδή, αν είχαν ακόμα τρεις βαθμούς, 46-46 ανόρθωση Ομόνοια και 38-35, τι θα λέγαμε σήμερα. Ναι, αυτό όμως θα τον αντιστρέψω το ερώτημα. Το γεγονός ότι αυτές οι ομάδες έχουν μείνει εκτός πρωταθλήματος τα τελευταία χρόνια, ίσως τους λείπει αυτό το σημαντικό να το καθαρίσεις εκεί που πρέπει. Αλλά σίγουρα και το γεγονός ότι οι υπόλοιπες ομάδες είναι και αυτές πάρα πολύ ανταγωνιστικές. Δηλαδή, δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε ότι ο Απολλώνας είναι εκτός πρωταθλήματος ή αν έχει την ποιότητα για να το διεκδικήσει. Έτσι. Αλλά πριν μου απαντήσεις, και έχει σημασία να δούμε τι είπαν οι δύο προπονητές. Από την πλευρά του, ο Μπέρκ εν ολίγης είπε ότι είναι ένα καλό αποτέλεσμα και ότι προσπαθούμε να βελτιωνόμαστε και είναι καλό αποτέλεσμα γιατί πήραμε την ισοπαλία από μια ομάδα που έχει πάρει τα 7 τελευταία πρωταθλήματα. Σκιαγραφώντας ή αν θέλεις ψάχνοντας λίγο πίσω από τις λέξεις, Γιώργο Σαββίδη, τι λέει ένας προπονητής που η ομάδα του είναι πρώτη, διεκδικεί πρωτάθλημα, να λέει ότι ξέρεις, πήραμε ένα καλό αποτέλεσμα, θα βοηθηθούμε μέσω που τέτοια παιχνίδια. Για να βελτιωθούμε. Ναι, θα βελτιωθούμε. Βελτιωνούμαστε μέσα από τέτοια παιχνίδια. Χάσαμε από μια ομάδα που κάνει 7 πρωταθλήματα. Ναι, να σου πω, όταν αντιμετωπίζει μια ομάδα που έχει πάρει 7 πρωταθλήματα και είσαι άνθρωπος του ποδοσφαίρου και ξέρεις ότι. Ας το τη λέει ο κόσμος. Δεν τυχαία που πιάνει πρωταθλήματα. Με την αξία του που τα πιάνει. Ανεξάρτητα το τι λένε κάποιοι. Και είναι ο μόνιμος πρωταθλητής. Ναι, μέσα του έχει να το πω ξανά, να ενοχλεί κάποιους άμα του λες για DNA, αλλά αυτό το έχει. Άρα εμείς πάμε να χτίσουμε, ήθελε να πει ο προμονητής της Ομονίας, εμείς θα πάμε με τον δικό μας τρόπο, με τη δική μας ποδοσφαιρική συμπεριφορά, να πάρουμε αυτό που θέλουμε. Και το ότι δύο φορές δεν μας κέρδισε ο μόνιμος πρωταθλητής τα τελευταία χρόνια, δεν μας έβαλε ούτε γκολ, αυτό μετρά. Και ίσως και για να αποφορτίσει τους παίκτες του. Μπορεί τους παίκτες του να μην θέλει να τους βάλει τόση πίεση. Ναι, το πράγμα το έχουμε ξανασυζητήσει. Ναι. Θεωρείς ότι δεν λες τους παίκτες σου πάμε και από πρωτάθλημα, όπως ας πούμε είπε ο Τιμούρ από πολύ νωρίς. Είναι καλύτερο να μην τους πεις ή θα πρέπει πεις, να ξέρουν ότι κάθε κυρακή κερδίζει. Ήταν διαφορετικό ο Τιμούρ, το είχε πει από την πρώτη αγωνιστική. Αυτός είναι ο Τιμούρ. Εδώ που είμαστε, στο υποσυνείδητο του παίχτη, 100% να βγούμε πρώτος πάω για πρωτάθλημα. Όμως με τα λόγια του προπονητή αποφορτίζεις κάποιους που δεν έχουν αυτή την εμπειρία. Ίσως να γι' αυτό. Από την άλλη, ο Ζωνίδης στάθηκε ιδιαίτερα στην κούραση. Έχει δώσει ομάδα των τελευταίων καιρών αρκετά παιχνίδια. Είχε το παιχνίδι της Βασιλείας, έκανε το ταξίδι να επιστρέψει. Είμασταν κουρασμένοι, λέει, και αυτό φάνηκε ιδιαίτερα και στο δεύτερο ημίχρονο. Νομίζω σε αυτό θα συμφωνήσουμε με τον Εντάξει. Μπορείς να πεις ότι δεν είναι έτσι. Δεν μπορείς να το πεις. Ότι συνεχόμενα παιχνίδια, ταξίδι, να έρθεις, ναι. Σε κάποιο στάδιο. Ξέρεις τι είδα όμως εγώ σήμερα στο ΑΠΟΕΛ. Είδα έναν ΑΠΟΕΛ πιο οργανωμένο σύνολο. Τα προηγούμενα παιχνίδια. Στα πρώτα του παιχνίδια του Ζουνίδη και με τη Βασιλεία. Έτρεχε ένας εκεί, έτρεχε άλλος εδώ. Δεν ήταν μια οργανωμένη ομάδα. Σήμερα έδειξε ότι ήξερε τι ζητούσε μέσα στο αγωνιστικό χρόνο και ήταν και φυσιολογικό γιατί είναι μόλις το τέταρτο του παιχνίδι. Ναι. Πέπτο. Τέταρτο νομίζω. Άλλο να βλέπεις την ομάδα σου να την μάθεις από τα βίντεο και άλλο να την ζεις. Όχι, είναι ο τέταρτο. Ναι, το ότι είχε να κάνει. Από όλων Πάφων και δύο με την Βασιλεία. Πέπτον αυτό. Πέμπτον. Το ότι είχε να κάνει και μια ομάδα όμως που την γνωρίζει καλά και επειδή είναι και άνθρωπος που είδα ξανά στην Κύπρο, ξέρει και πώς προσεγγίζει αυτά τα παιχνίδια, ίσως και αυτό να τον βοηθήσει. Εντάξει, ρε φίλε, πότε πριν 10 χρόνια. Δεν νομίζω. Αυτό δεν παίζει ρόλο. Τον Ζουνίδη το γνωρίζεις, έτσι. Να ξέρεις την Κυπριακή πραγματικότητα, να ξέρεις, ναι. Αλλά ένας προπονητής ο οποίος ήταν απόν τα τελευταία 10 χρόνια και η ομάδα σου παίρνει στο πρωτάθλημα, τώρα μου προσπαθεί να. Ο Ζουνίδης σίγουρα ήρθε, είδε κάτι
άλλον από αυτόν που άφησε. Από αυτόν που άφησε. Δεν είναι... Όσον αφορά την Ομόνοια, για να πάρει το πρωτάθλημα, είσαι άνθρωπος που ξέρεις πώς παίρνουν πρωταθλήματα. Η Ομόνοια πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα από αυτά που βλέπεις για να πιάσει το πρωτάθλημα με αυτήν την τακτική. Και θέλω το σχόλιο σου, Γιώργο, γιατί και εσύ έχεις τεράστια εμπειρία. Με αυτόν τον τρόπο, όπως πάει, πρέπει να αλλάξει κάτι, πρέπει να ανεβάσει ταχύτητα, πρέπει να γίνει πιο απαιτητική, πρέπει το έναν το άλλον, ή νομίζεις ότι μπορεί να το πιάσει έτσι όπως πάει. Είναι με αυτός ο δεξιά ο Ακιντόλα. Α, η Ομόνοια μιλάς. Ναι, Ακιντόλα. Ο Ακιντόλα. Αυτό φαίνεται ότι είναι παίχτης που θα κάνει τη διαφορά στα ντέρπι. Θα είναι μεγάλη διαφορά. Στα ντέρπι, ο τρόπος παιχνιδιού είναι ο ίδιος ο οποίος εφαρμόζεται. Οι αλλαγές του σήμερα ξεκίνησε κάτι φυσιολογικό, νομίζω αυτό που έκανε πριν δεν ήταν φυσιολογικό. Που πρέπει να συνεχίσει. Δεν μπορείς να δικαιούσε τρεις αλλαγές, να αλλάξεις ολόκληρο παιχνίδι και να μην το κάνεις. Το έκανε σήμερα. Είναι μια ομάδα η οποία πλέον άρχισε να αποκτά και να ξέρει ο καθένας. Έχει ένα χρόνο που παίζουν μαζί, δεν είναι κάτι... Και θα διεκδικήσει το πρωτάθλημα φυσικά, επίσης όρες. Να σου πω, η Ομόνοια το γεγονός ότι τερμάτισε πρώτη, στην πρώτη φάση, ουσιαστικά στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, αυτό είναι να δώσει... Όθηση, ψυχολογία. Ναι, σίγουρα. Και πάμε στα χαρακτηριστικά της Ομόνοιας σαν ομάδα. Δείχνει μεταπτώσεις σε κάποια παιχνίδια, αλλά όμως έχει ένα χαρακτηριστικό στοιχείο η Ομόνοια που για μένα να μετρήσει. Έχει πολύ δυνατή πλέον μεσοαμυντική λειτουργία και υπάρχει ταχύτητα μαζί με την ποιότητα, μπορεί να μην είναι πάντα, να μην βγαίνει πάντα, αλλά υπάρχει ταχύτητα, δηλαδή υπάρχει ο Αντικόλα τώρα, υπάρχει ο Μποτεάκ, που είναι πολύ γρήγοροι. Εάν ο μικρός ο Κακουλής αναπληρώνει τον Ταρπίσια, είναι και αυτός γρήγορος. Ο Τιάγο μπορεί να μην είναι γρήγορος, αλλά δεν είναι αργός. Έχει μια ταχύτητα, έχει την ποιότητα. Άρα ο Κούσουλος... Θα ήθελα σταθούμε να σταθούμε λίγο στον Κούσουλο και θέλω σχολείο και τον Κούσουλο. Ο Κούσουλος είναι σαν να είναι μια νέα μεταγραφή. Δηλαδή το ότι έχασε τη θέση του μπορεί να του κάνει και καλό με την έννοια ότι κάτι σε δούλεψε. Και επανήλθε και πήρε με την αξία του τη θέση και τον βλέπω να παίζει και πολύ έξυπνα. Δηλαδή βλέπω έναν άλλον παίχτη. Αυτά όλα είναι χαρακτηριστικά. Υπάρχει και ο μικρός ο Γιονής που μας έδειξε ότι μπορεί και ο άλλος ο Λοΐζου. Δηλαδή υπάρχουν και μικροί που μέσα σε αυτήν όλη τη διαδικασία μέχρι να τελειώσει το πρωτάθλημα αποκτούν εμπειρίες, αλλά έχουν την ποιότητα, έχουν την ταχύτητα. Και η Ομόνοια έχει τα χαρακτηριστικά στοιχεία. Τα ποιοτικά χαρακτηριστικά στοιχεία, δηλαδή στο ρόστερ, μπορεί να μην είναι μεγάλο, αλλά υπάρχουν. Εκείνο που δεν έχει, είναι αυτό που έχει το ΑΠΟΕΛ. Την κουλτούρα του πρωταθλητή. Αυτή είναι χτίζεις... Δηλαδή, αν την είχε, θα σου έλεγα ότι. Ήταν το πρώτο φαβορί. Θα ήταν το πρώτο φαβορί. Κώστα, να σε ρωτήσω για πρώτο φαβορί. Θέλω να μου πει μόνο λίγο για τον Κούσουλο. Το είχαμε και έξω. Ναι, είχαμε φοβερό παιχνίδι. Απόψε μ' άρεσε. Ήταν φοβερός. Και αναστελτικά και δεν είχαν μπάλα. Κρατούσε μπάλα. Έκανε κάποιες κάθετες. Ήταν εκεί στο κέντρο, νομίζω, από τους, ο κορυφαίος. Ξέρεις να σου πω κάτι έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος. Να του δώσουμε να καταλάβει ο κόσμος. Τι εννοούμε να έχεις μέσα σου το στοιχείο του προαθλητή. Ξέρεις πώς τους βλέπεις. Όταν είσαι πρωταθλητής, όχι ψιλομούτης. Ο πρωταθλητής είναι ψιλομούτης. Ο πρωταθλητής είναι επαγγελματίας στο 100%. Σέβεται τον αντίπαλο του, δεν φοβάται κανένα, μπαίνει μέσα και λέει είμαι ανώτερος, θα το ξακερδίσω, αλλά τα δίνω όλα. Έτσι είχαμε εγώ στο πρωταθλητής. Ναι, μέσω του παιχνιδιού, με όλα τα λόγια. Ναι. Μέσω του παιχνιδιού και ξέρεις, αυτό που είδαμε και σήμερα στην Ομόνοια που λέμε, δεν είναι τυχαία που είναι πρώτη. Την έβλεπες ότι μετά το. Αυτός που έχει τον πρωταθλητισμό μέσα του. Μετά το 70-80 που είσαι πίσω στο σκορ, δεν κερδίζεις, ανεβαίνεις. Και αυτόν έδειξε σήμερα η Ομόνοια. Δηλαδή, μετά το 80 έβλεπες ότι κάποιες αντιπιθέσεις, ότι ήθελε να δικαιώσει το παιχνίδι.
Εσείς αν παίχτες, υπήρχαν παιχνίδια που τα φοβάσουν. Και ο Γιώργος σίγουρα 100% διδαχτήκαμε θέμα, είναι πράγμα εγώ ήλια. Που μέσα από τον Απλά, την ώρα που ήσουν στο 70 και ήσουν πίσω στο σκορ, ανάπτυσσες. Αυτός είναι ο καθήκημος. Στο πώς προσεγγίσεις. Ας πούμε, δεν έχεις αχάσεις. Δεν πειράζει την άλλη εύτομα. Δεν είσαι έτσι. Τι πώς είναι ο προθήκημος. Να σε ρωτήσω, εσύ, πού μεγάλωσες μέσα από την νοοτροπία ποδοσφαιρικά. Υπήρχαν παιχνίδια που τα φοβόσουν, που έμπαιξε το κυβέρνο φοβισμένος ότι να χάσουμε σήμερα είναι πολλά καλή τούτη ή όχι. Όχι φόβο, το άγχος το φυσιολογικό. Φόβο ποτέ δεν είχα. Ναι, θέμα φόβο. Γιώργο, εμπαίρνες, ξεσίδε στην Κύπρο, ένα στη Λαμή, φόβο το αφάσουν αντίπαλο. Ένα παιχνίδι με κυρίευσε πιο πολύ από όλα το άγχος, το ΑΕΚ Ολυμπιακός, που είχε 10 χρόνια να πάρει πλάθλημα, ήταν ο τελικός το οποίος κέρδιζε πριν το πλάθλημα. Εκείνο το παιχνίδι μπορώ να πω ότι έτσι, προσπάθησα να ελέγξω όσο μπορώ το στρες, το άγχος. Εάν είχε ένα παιχνίδι που έτσι, το βγάλα με στρες, όχι με φόβο, με στρες, η έντονη επιθυμία να κερδίσω και πάρω το πρόβλημα, συνομιλούσε ένα άγχος. Κατάφερε. Με αυτή την έννοια. Κατάφερε. Όχι με το φόβο. Κατάφερε. Η έντονη επιθυμία σου δημιουργούσε. Τώρα, να μου πει ο Κώστας κάτι για τον Ζουνίδη και για το ΑΠΟΕΛ. Τι είναι εκείνο που νομίζω ότι θα πρέπει να κάνει το διαφορετικό σε αυτά τα παιχνίδια και αν έχει τη δυνατότητα να το κάνει. Διότι λέμε να βγει, να γίνει καλύτερο. Πόσο καλύτερο μπορεί να γίνει, θέλω να μας πεις, αλλά και τι πρέπει να κάνει καλύτερο συγκεκριμένα το ΑΠΟΕΛ για να πιάσει το πρωτάθλημα. Για μένα είναι το καλύτερο ΑΠΟΕΛ και ο Ζουνίδη. Έστω αυτά τα πέντε παιχνίδια. Και οργανωμένο, πιο σωστά τα τρεξίματα τους, όχι ανεξέλεκτα, με το πλάνο του, θα έρθει για τον γκολ. Τώρα θα τα προλάβει και δεν χρειαστεί περισσότερα παιχνίδια να βάλει για τη γη του φιλοσοφία να, θα πάρει για τον πρωτάθλημα. Αν δεν τα προλάβει, θα χάσει. Με γύρω θέμα να βάλει τον γκολ πρώτα απ' όλα, έτσι. Κοιτάξτε, υπάρχουν παίχτες. Γιατί δεν μπορώ να πεις ότι ξέρω ο Ντέβις Έντιον τα Μάρι δεν μπορούν να βάλουν γκολ. Ή και αυτοί που δεν έπαιξαν σήμερα, ότι δεν μπορούν να βάλουν γκολ. Όταν όμως παίρνουν παιχνίδια και δεν βάζεις αυτό, δεν σε παίρνει από κάτω. Ναι, αλλά εξαρτάται και τον τρόπο που αναπτύσσεσαι. Δεν φταίει μόνο για μένα την ηθική. Ναι, αλλά πρέπει να πιστώσουμε όμως τον Ζουνίδη. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι το ΑΠΟΕΛ τα τελευταία 13 παιχνίδια δεν έχει σκοράρει στα 9. Για έναν ΑΠΟΕΛ πολύ αρνητικό στατιστικό. Αλλά πήρε την απόφαση και άφησε τους δύο επιθετικούς του έξω. Δηλαδή δεν φοβηθήκε να πάρει απόφαση. Το έκανε για να βρει λύσεις. Αυτό είναι υπέρ του Ζουνίδη, είναι υπέρ και του Αποέλτον. Ότι ψάχνει λύσεις. Ψάχνει, δεν μείνει εκεί. Να δούμε τι μαθητή θα δούμε στη συνέχεια από αυτές τις ομάδες και τις υπόλοιπες, αλλά που θα διεκδικήσουν τον τίτλο. Να δούμε, πάμε τώρα να δούμε την ΑΕΛ πώς κερδίσε ένα παιχνίδι που υπήρχε έτσι πολύ πίεση πάνω στην ΑΕΛ. Γιατί αν δεν κερδίζει η ΑΕΛ, υπήρχαν άλλοι που καραδοκούσαν. Η ΑΕΛ δεν έδωσε δικαιώματα μέσα από το παιχνίδι απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Εθνικός. Ήταν ένα στοίχημα. Θέλεις και ένα στόχος. Ο πρώτος στόχος περνά αρκετά πράγματα αυτή η ομάδα. Οι συνθήκες δεν είναι τόσο ευνοϊκές όσο ενδεχομένως είναι για άλλους παίκτες και για άλλες ομάδες. Ήταν να μπει στην εξάδα. Θεωρώ ότι δίκαια μπήκε στην εξάδα. Αν δούμε όλη την πορεία στο πρωτάθλημα. Ναι, θα συμφωνήσω εγώ. Ότι δικαιούτουν με τα παιχνίδια που έκαμε, ότι δικαιούτουν να μπει στην εξάδα. Ήταν καλή ομάδα. Χωρίς να λέω ότι οι άλλες δεν ήταν όμως. Η ΑΕΛ και δεν είναι τυχαίο που είναι και στους 4 του κυπέλλου. Έχει μια καλοκουρδισμένη ομάδα. Ένα προπονητή εκεί που έδειξε ότι ξέρει τι συμβαίνει στην ΑΕΛ. Οπότε είναι και αυτή η επιτυχία. Θεωρείς ότι η ΑΕΛ θα διεκδικήσει την έξοδο της, μπορεί να διεκδικήσει και την έξοδο της μέσω του πρωταθλήματος ή είναι σε πολύ πιο δύσκολη θέση από τους άλλους και θα δώσει τη δύναμη στα δύο παιχνίδια με τον... Εντάξει, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Όμως αν την κρατήσει σε ένα ανταγωνιστικό επίπεδο, είναι μέσα στο κύπελλο, έτσι. Και περισσότερο εγώ πιστεύω ότι θα δώσει θα το παίξει και για Ευρώπη, δεν έχω καμιά αμφιβολία. Όποιες πιθανότητες έχει, θα τις κυνηγήσει. Είναι ομάδα έδρας όμως η ΑΕΛ. Είναι ομάδα έδρας. Και τώρα μπαίνουμε σε έναν γκρουπ πλέον το πιο ανταγωνιστικό που είναι οι 6 πρώτες ομάδες. Εκεί είναι λίγο δύσκολο. Δύσκολο με την έννοια ότι η ΑΕΛ είναι ομάδα έδρας. Αλλά περισσότερες πιθανότητες, θα έλεγα, και περισσότερο θα κυνηγήσει την έξω στην Ευρώπη μέσω του. Και όταν θα έρθουν τα παιχνίδια για κυπέλλου, σίγουρα θα είναι το μυαλό της στο παιχνίδι κυπέλλου παρά στο πρωτάθλημα. Για μια ομάδα που δεν έχει
και το τους χίλιους παίχτες για να βάζει. Διότι κάνει ο Κέρκες είναι με τη δική του ταυτότητα, την προσωπικότητα, που, αυτό που λέει ο Κώστας. Πολλές φορές πέφτουν τα φώτα πάνω στον αυτό που θα πάρει το πρωτάθλημα ή πάνω σε αυτό που ξέρω έκαμε. Ασχέτως που θα καταλήξει η ΑΕΛ. Πώς αξιολογείς εσύ αυτόν τον προπονητή, Κώστα, που επαναλαμβάνω. Να ξέρεις, πρέπει να αλλάξουμε όλοι μας σε κάποια νοοτροπία. Πέραν των παραγόντων και των ποδοσφαιριστών και του κόσμου, ότι το ποδόσφαιρο έχει αλλάξει πλέον στην Κύπρο. Έχει κάποια χρόνια που έχει αλλάξει, αλλά η νοοτροπία μας, σαν σήμερα που είμαστε στο παιχνίδι, εσφύραν ο διαιτητής, σταματούσα. Άκρα σιωπή. Αν ήταν μια γυναίκα, ήταν ο Θεός που. Αν ήταν Κυπρέος, ακόμα ήταν Αφράνος. Πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Και η ΑΕΛ, ας πούμε. Δεν είναι αποτυχία δεν πιάσει το πρόθυμα. Δεν είναι αποτυχία δεν το πάρει η Ομονία. Δεν είναι αποτυχία δεν το πάρει το Αποέλ. Ναι, συνήθισε να το παίρνει, αλλά πλέον έχει αλλάξει όπως προσπαθούμε να βάλουμε ακόμα μια ομάδα στο Champions League. Γι' αυτό ο κόσμος πρέπει να πηγαίνει στο γήπεδο να βλέπει. Είδα και ποιότητα. Υπήρχε και καλή ποιότητα σήμερα στο Ομονία Αποέλ. Πρέπει πλέον αυτά να βλέπουμε. Πώς έπαιξε ο προπονητής, αλλάξουμε λίγο. Ποδοσφαιρικά. Αλλάξουμε λίγο. Ας πούμε αύριο να ξεκινήσει να παίξει ένα παιχνίδι, να χάσει, αφού δεν την ενδιαφέρει. Τελειώσαν το. Δεν υπάρχει έτσι πλέον. Ειδικά στην πρώτη κατηγορία. Και μια κουβέντα για τον Εθνικό, με έναν προπονητή που έκανε εκπληκτικά πράγματα. Μην ξεχνάμε ότι η ομάδα βάλε πέντε της ανόρθωσης, κέρδισε τον Απόλλωνα στο κύπελλο. Αυτόν πλήρωσε χθες, θεωρώ. Δεν είναι μια ομάδα η οποία υπάρχει το ρόστερ, υπάρχει υποδομή για να αντέξει Σάββατον, Τετάρτη, Σάββατον, τρία ντέρπι για να κερδίσει στο Τσίρι. Αυτόν πλήρωσε χθες. Εντάξει, λέγονται συνήθως πάρα πολλά πράγματα. Ένα πρωτάθλημα που ξέρεις ότι πάντα έχουμε το κάτω από σκιές, ποιες ομάδες βολεύονται που δουν το αποτέλεσμα και ποιος επιλέγει. Ήσουν τότε και στο παιχνίδι των περιβόητων που βγήκε στο προσκήνιο πάλι με τις δηλώσεις του Προέδρου της ΑΕΛ. Αντιλαμβάνεις ότι τα σχόλια και τα κουτσομπολιά, ναι, θα είναι πάντα εκεί, έτσι. Να σου πω τώρα κάτι. Εάν ο Εθνικός έπρεπε να κερδίσει 5-0 την ανόρθωση, θα μείνει κατηγορία. Κερδίζει την. Υπήρχε κάποιο που έθελε να το δώσει το παιχνίδι. Ναι, με την νοοτροπία που υπάρχει, ναι. Ναι. Αλλά να σου πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω ότι γίνονται. Προς Θεού. Όχι, να σου πω κάτι άλλο. Και αν κάποιο έχει μέσα στο μυαλό του, πλέον φοβάται, μην νομίζει ότι. Διότι υπάρχει, μπορεί ο παίχτη να το καταγγείλει. Ναι, τώρα τα πράγματα αλλάξει. Ακόμα και ένα παράγοντα που θα πάει τον προσεγγιά σε καταγγείλει. Άρα ο ένα φοβάται τον άλλο, μην νομίζει. Μπορεί να μου το πει και πάντα θα υπάρχουν. Το ζήτημα είναι ότι με αυτό που έγινε τον τελευταίο καιρό, πλέον θα σκεφτεί διπλά και τριπλά και τρίδιπλά. Αυτό είναι καλό. Όμως η μουρμούρα και λόγω του ότι είμαστε μια μικρή κοινωνία, πάντα θα υπάρχει. Υπάρχει περίπτωση να σταματήσει ποτέ. Στο 5-0 στο ΑΕΛ μου μπαίνει μέσα. Ναι. Το οποίο ακόμα δεν σου το επιβεβαιώνω. Ναι. Κάτι... Δεν πήγαινε ο Ασιώτης μέσα, θα έφεξε τη στήν 3-3 μέσα στο πουλ. 3-0 πριν ξεκινήσω. Δεν λέω ότι δεν συμβαίνει. Συμβαίνει και στην Κύπρο και στο εξωτερικό και σε όλον τον κόσμο. Ναι. Όμως εμείς όπου κάτσουμε και όπου σταθούμε, πάντα υπάρχει κάτι με τον. Πάντα. Από όλους, όπου είσαι σε ταβέρνα, είσαι σε καφέ, είσαι όπου... Όλοι κάτι άκουσαν. Χάρισε το, έκαμε το, έφτιασαν. Δεν έχουμε άλλη δουλειά. Mm. Ούτε αν κοιτάζουμε αν έχει καλό ποδόσφαιρο, ούτε κοιτάζουμε αν έχει πόντο να πούμε μια καλή κουβέντα, τίποτε. Είναι απίστευτη. Εσείς πώς το βιώσετε εκείνο το αποτέλεσμα τότε, τις επόμενες μέρες. Γιατί εντάξει, η Έλπη είναι για πρωτάθλημα τότε, ήταν μια ομάδα που... Έχασαμε το πρωτάθλημα, πώς το βιώσαμε. Mm. Ελαλούσαμε μας πολύ μέρος, ελαλούσαμε μας ποτζίνα, τα γνωστά είναι που... Απλά εγώ δεν ξέρω. Σίγουρα κάτι συμβαίνει όπως σε όλον τον κόσμο, ναι, αλλά πολλά δύσκολα θα φύγουμε από την κατάσταση. Και εγώ λέω σου τούτα, αν αύριο το πρωί πει ο φίλος μας ο Μιχαηλίδης, καταργείται η κάρτα ή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, πάλι το συναντήσουμε. Πάλι στις καφετέρειες θα πας.
Ναι. Θεωρείς ότι δεν είναι η κάρτα εκείνο που έχει διώξει τον κόσμο. Είναι η νοοτροπία μας. Γι' αυτό εγώ είμαι σίγουρος. Μα ποια είναι κάρτα, ρε φίλε. Αφού έχουμε ρούλοι που 40 κάρτες μέσα στην πόγκα μας. Ότι του ντέπε να ψωήν του δούτου, αν έχουμε άλλη μια, τις καταφερθούμε. Και πάμε σήμερα, πάω στο παιχνίδι σήμερα, ρε φίλε, 7 παρα 5. Και ουρές πάλι, έχει ένα χρόνο. Εμάς ξέρει μας ο κόσμος ούλος, δόξα στο Θεός. Και πήγαμε στον ΚΟΑ 3 λεπτά και πήγαμε μια κάρτα και πήγαμε. Τι είναι το πρόβλημα, είναι ένα απίστευτο πρόβλημα. Δεν είσαι κάθετος με την κάρτα, δεν υπάρχει λόγος κάποιος να μην έχει την κάρτα. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως. Και μέχρι και σήμερα τέκειωσε το τελευταίο μας πρωταθλήματος και υπήρχαν 7 παρα 5 ουρές να κάνουν κάρτα φιλάθρων να μπουν στο παιχνίδι. Ναι, ξέρεις, αυτοί που κατηγορούν την κάρτα, κατηγορούν ότι κάποιοι έχουν συμφέροντα. Καλά, αυτοί που την κατηγορούν και δεν τη θέλουν, δεν έχουν συμφέροντα. Δηλαδή δεν βρίσκω το λόγο, τη λογική. Δεν προσωπικά δεδομένα. Ποια προσωπικά δεδομένα. Αφού προσωπικά δεδομένα, να λέει και ο Μαλέκος, κρατούμε λίγο 40 κάρτες μες στη μούγκα. Δείξαμε ιδιαίτερες ευαισθησίες στα προσωπικά δεδομένα, γιατί έτσι θέλαμε. Και για δύο άλλα πράγματα δεν δείχνουμε ευαισθησίες για τις που δούμε τα στοιχεία μας. Εγώ συμφωνώ μαζί σου, αλλά όταν αγαπάς το ποδόσφαιρο πραγματικά και θες να πάει το ζήσεις στο γήπεδο, δεν σε ενδιαφέρει καμία κάρτα. Εγώ είμαι στις όψεις. Κώστα, είσαι ένας από τους παίκτες που φτάσετε την αρχή των στοιχημάτων, αυτήν την είσοδο των στοιχημάτων στο ποδόσφαιρο, έτσι. Αυτό το πράγμα νομίζεις ότι έχει επηρεάσει και τον κόσμο πώς θα προσεγγίζει πλέον τα πράγματα. Λέει, μα τι να πάω, παίζουν 6 ξένοι ποδάνε, του τάδε μάνατζερ 3, στήσαν το. Φίλε μας, στοιχήματα υπήρχαν προς το τέλος της καριέρας σου. Απλώς αλλάζει το δεδομένο. Δεν υπήρχε το στοίχημα να κάτσω στο τηλέφωνο και να μάχουμε, έμπηγε, κολεύκη, γέντζε, βάλε, κάμε και φτιάς. Τούτον επηρέασαν την νεολαία μας. Καλός ή κακός την επηρέασε. Το πιο σημαντικό που επηρέασε είναι ότι βλέπεις τα πάντα μέσω της τηλεόρασης. Και πάει να δημιουργηθεί νοοτροπία ο φιλάθλος του καναπέ. Ναι, αλλά και το ότι έχεις τη δυνατότητα να δεις πολλά πράγματα έτσι για να επιλέξεις. Δεν στο εξωτερικό, δεν υπάρχει εδώ. Δεν υπάρχει στο εξωτερικό. Όχι, στη Αγγλία ένα παιχνίδι μπορεί να δεις. Δεν δείχνουν τα παιχνίδια στην Αγγλία όλα. Ένα παιχνίδι. Αλλά, Λουκά μου, ξέρεις, εξαρτάται και από τον ανταγωνισμό μέσα στο πράσινο. Βλέπεις, σηκώθηκε η Ομόνια, σηκώθηκε η Ανόρθωση. Απάντησε και αύξηση. Αύξηση των εισιτηρίων. Αυτοί οι δύο, ναι. Να λέμε και τα καλά, όχι. Και οι δύο να έχουν τους οργανωμένους. Τι έγινε δηλαδή που έχουν τους οργανωμένους η Ομόνια και η Ανόρθωση. Παίρνουν κόσμο στο γήπεδο. Δεν έχουν έδρα. Όλοι έχουμε ευθύνη. Όλοι. Και εγώ θα ρίξω ευθύνη και στον κόσμο. Και το λέω καθαρά, με ξετοιμάζουν πάλι. Από τους εξής. Είχε, ας πούμε, παράδειγμα, είχε ένα πόσο ήταν ο κόσμος είχε το απορρίφθη, σήμερα 8. Μπορεί να έχει η Ομονία, μπορεί πόσο να έχει. Η Ομονία, λογικά, να πάρει... Μπορεί 15. Να πάρει 12. Καλά, δικαιούται ένα από που τα τελευταία 7 χρόνια κάνει πράγματι να πει... 8 με 2 ήταν ο κόσμος. Επίες τους μποτζί, επίες τους ποδά. Και να πέμε, μεν έχω κάρτα του ΑΠΟΕΛ, να έχω 15.000 κάθε παιχνίδι. Τι θέλουν να λένε καμία ιδέα. Ειδικά το ΑΠΟΕΛ είναι η ομάδα που έχει πληγεί περισσότερο. Το ΑΠΟΕΛ και οι άλλοι, νομίζω, Κώστα, έχουν πληγεί περισσότερο από την κάρτα για την απόφαση του κόσμου τους να εμπιένουν. Είναι λάθος. Και είναι... επηρεάζεται η ομάδα του ΑΠΟΕΛ πάρα πολύ, έτσι. Φυσικά. Φυσικά. Mm-hmm. Και αύριο μπορεί να χάσουν το πρωτάθλημα μια χρονιά. Μια χρονιά να το χάσουν, μπορεί αφέτος. Μπορεί να το χάσουν. Τέει ο πρόδρομος, τέει ο δούδο, τσακέψου συμπάρεσαι, του ξαναπάρκει. Είναι έτσι. Μπορεί να το χάσουν, πρέπει να θέλουν να το ζητήσουν να πάνε την επόμενη στιγμή. Πρέπει να φύγει ο ένα, και πρέπει να φύγει ο άλλο. Πάντως το σημερινό δημιούργησε έτσι. Δηλαδή τώρα, ξέρεις, οι απολύστες, το ότι έπαρση των οπαδών της ομάδας δεν τους άρεσε. Το ότι έμπου πάνω από το ΑΠΟΕΛ και το ότι έπαρση ότι είναι πια αυτά όλα. Σήμερα πήγα. Σήμερα πήγα. Του το χρόνο να λειτουργήσει ανταγωνιστικά. Ναι. Γι' αυτό που σου λέω ότι ο ανταγωνισμός φέρνει τον κόσμο στο γήπεδο. Το χθες έγινε επίσης πολύ μεγάλο παιχνίδι στο Άντωνης Παπαδόπουλος, εκεί όπου η ΑΕΚ ευνηδίασε με τον νέο της τον προπονητή. Μπήκε πιο κουμανταρισμένη, με πιο πολύ αυτοπεποίθηση, άλλαξε και πράγματα, φέρνει τον Τρίσκο λίγο πιο πίσω, ο Γιάννου Τρόμπης πώς αλλάσουν τα πράγματα. Είναι αυτό, ρε. Εγώ πιστεύω ότι η αδυναμία της ανόρθωσης να σηκώσει ταχύτητα, να γίνει πιο επιθετική ισχύ της ανόρθωσης, να είναι πιο έτσι, πιο δυνατή,
να φαίνεται ότι φεύγει με ταχύτητα, επιτίθεται με ταχύτητα. Αυτό έλειπε. Πήγαινε έτσι με μια ταχύτητα που η ΑΕΚ έλεγχε τα πάντα. Ότι δεν την άφησε να δημιουργήσει η ΑΕΚ την ανόρθωση σοβαρή φάση. Ο Τιμούρ έχει πει ότι όταν πέτσες, δώσαμε δικαίωμα σε μια ομάδα που πολύ καλή με την μπάλα, που είναι δύσκολο με τον τρόπο που έχουμε παίξει, με το που κάνουμε εμείς μες στο γήπεδο, γιατί δώσαμε τη δυνατότητα σε μια ομάδα που ξέρει να κάνει το πράγμα, να κάνει πάρα πολύ καλά. Και διαχειρίζεται τουλάχιστον μέχρι το, α, μην πω μέχρι το 90, μέχρι το 80 το παιχνίδι, εξαιρετικά. Ναι, όπως... μετρημένες φάσεις η ανόρθωση να κάνει. Κώστα, δεν ξέρω αν το είδες το παιχνίδι. Εντάξει, γιατί το παιχνίδι είχε μια ιδιαιτερότητα για μένα, λόγω της αλλαγής του προπονητή, μια άλλη ψυχολογία, ναι. Που την άλλη όμως, όπως είναι και εγώ, η ανόρθωση, να μην ξεχνάμε όμως ότι έπαιξε. Ήρθε η πεντάρα, όπως ήρθε. Παίζει κύπελλο και ήταν παιχνίδι πάνω στον γκολ. Και τρίτο παιχνίδι συνεχόμενο. Θεωρώ εγώ πάντως που βλέπω την ανόρθωση αρκετά φέτος, ότι το παιχνίδι που έκαμε στο Παπαδόπουλος, ανόρθωση από ελ, εκείνες οι δυνάμεις, η ταχύτητα που είχε σούλων των 90 λεπτών ήταν απίστευτη και μετά από το παιχνίδι θεωρώ ότι ήρθε μια ιδιαίτερη κούραση. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο οι ταχύτητες της ήταν πολλά ψηλές όπως μας είχε συνηθίσει. Και θεωρώ επηρέαση. Γι' αυτό και μετά από το παιχνίδι τα αποτελέσματα είναι... Ναι, αλλά ένα παιχνίδι, ξέρω εγώ, σε βάθος χρόνου που ήταν πριν 10-12 παιχνίδια. Βάρτε όμως το δεδομένο ότι είναι μια ομάδα η οποία τώρα ξεκίνησε. Ναι. Που την αρχή δεν έχει το βάθος. Κάποτε είχες πει ότι βλέπεις τον Τιμούρ πρωταθλητή. Τι είναι εκείνο που έβλεπες τότε και ενδεχομένως δεν το βλέπεις σήμερα ή συνεχίζεις να πιστεύεις ότι η ανόρθωση έχει τον πρώτο λόγο για τον τίτλο? Τον πρώτο, όπως είπα και πριν, λέω και τώρα, έχει αρκετές πιθανότητες να πάρει το πρωτάθλημα. Εγώ είχα δηλώσει για τον Τιμούρ, δεν βρίσκεις εύκολα προπονητή που πάει σε μια ομάδα. Ο Μπέρκ ακόμα λέει ότι προσπαθούμε να χτίσουμε. Ναι. Ο Τιμούρ είπε εντάξει ξεκάθαρα. Ο Τιμούρ είπε, ήξερε που ήταν η ανόρθωση τα τελευταία χρόνια, είπε εγώ κυνηγώ το πρωτάθλημα. Δεν θέλει να δικαιολογηθεί, δηλαδή ήρθα να χτίσω και αν και αν και αν. Αυτό είναι ο Τιμούρ και αυτό μου αρέσει. Γι' αυτό είχα κάνει την δήλωση. Εντάξει, γιατί να μηδενίσουμε την ανόρθωση. Να την. Γιατί να μηδενίσουμε. Μα ποιο, γιατί. Διότι μα, με το ίδιο. Πρώτη, ότι, με το αν σκεφτεί ότι έκαμε τρει ή τέσσερι ανόρθωση τα τελευταία παιχνίδια και είναι πρώτη, αυτό ναι, μάλλον λέει πάρα πολλά πράγματα. Όπω έκαμε και ο Μόνιο, όπω έκαμε και το Αποέλ. Δηλαδή μπορεί να μηδενίσει κάποιον. Απλώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι το πρωτάθλημα μα πλέον ναι, είναι εύκολο να χάσει βαθμού. Βεβαίω είναι εύκολο να χάσει βαθμού. Όλοι μπορούν να χάσουν βαθμού. Βεβαίω. Μια κουβέντα που μπαίνει στο τραπέζι είναι το τι κάνουν οι ομάδες τον Ιανουάριο. Δηλαδή, όπου υπάρχει η δυνατότητα να κάνει, ξέρω εγώ, τέσσερις μεταγραφές, δεν ξέρω αν οι μεταγραφές του Ιανουαρίου παίρνουν πρωταθλήματα. Κάποιες περιπτώσεις παίρνουν. Πώς είδατε να κινούνται αυτές οι ομάδες μας που διεκδικούν, δηλαδή η Ανόρθωση και η Ομόνια, το ΑΠΟΕΛ, πόσο εμβολίασαν τις ομάδες τους, πόσο έκαναν κινήσεις που άλλαξαν τα ρόστερ τους? Η ανόρθωση έκαμε τον τόπο να θεωρήσει. Όταν κάνει κινήσει το Δεκέμβρη, κάνει η υπομονή. Ναι. Ή πετυχαίνει ή δεν πετυχαίνει. Έχει μια ερώτηση ο χειμώνα. Ότι αυτό που θα έρθει. Προέξει άμεσα. Βέβαια. Έγινε να έρθει το καλοκαίρι να κάνει προετοιμασία, να κάνει αφιλικά, να προσαρμοστεί, να μάθει να κάνει φίλου, οικογένεια, αν έχει οικογένεια. Να προσαρμοστεί η οικογένεια του, να ηρεμήσει και όταν αρχίσει το πρωτάθλημα να είναι και ψυχολογικά. Πρέπει αμέσως να προσαρμοστεί. Σαν η ανόρθωση έχει κάνει η μεταγραφή του Ανανίτσε, που θεωρητικά ήταν η μεταγραφή του χειμώνα, ο οποίος μέχρι στιγμής δεν έχει μπορέσει ο άνθρωπος να δώσει εκείνο που όλοι περίμεναν. Μιλάς για τυχαίο ποδοσφαιριστή, έτσι. Μιλάς για έναν εξαιρετικό ποδοσφαιριστή. Παίζει ρόλο φυσικά. Τη Ομόνοια ο χαφοδεξή σήμερα δεν φαίνεται η διαφορά. Και το Αποέλ ο Γιάννησεν σήμερα. Γιάννησεν μπορεί. Έπαιξε. Ήταν πάνω στην οργάνωση. Γι' αυτό σου είπα ότι ήταν καλύτερο το Αποέλ και πάνω σε αυτόν τον παίχτη. Δεν ήταν αργό εκεί στο κέντρο όπω ήταν τα προηγούμενα παιχνίδια με Σόουζα.
Να δείξουν μέχρι το τέλος ο Λουκά. Δηλαδή, μην μπορεί σε δύο παιχνίδια να βρει. Να βρει το ρυθμό των συγκεκριμένων παιχνιδιών. Ναι, περίμενα να δούμε τι θα δώσουν. Ένα παίχτη που είτε παίξει center four, είτε παίξει στο άκρο, χθε έπαιξε ακόμα πιο πίσω. Έχει τον τρόπο να στείλει μπάλα στα δίχτυα. Εσύ πώς τον αξιολογείς ως παίχτη. Εγώ στο παλιό κρασί. Δεν θα πούμε ότι ο Τρυπουτσκόφσκι δεν είναι. Είναι παιχταράς, από το δείξα από την πρώτη στιγμή που ήρθε στο ΑΠΟΕΛ. Είναι προσκόρερ. Όμως, υπάρχει ένα όμως. Δεν έχει τους παίχτες δίπλα του ΙΑΕΚ που έχουν, να έχουν μια αρφα προσωπικότητα για να είναι η ΑΕΚ στις πρώτες θέσεις. Μιλάς για την ΑΕΚ αυτής της περίοδου. Και είναι ο Τσκόφκιμο. Αυτής της περίοδου, διότι στα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν οι γύρες πρόσωποι. Μάλιστα. Λόγια φέτος. Και αυτό είναι αρνητικό. Το πόσο καλός είναι ένας παίχτης, Γιώργος Κώστα, γιατί είχατε και δύο την ικανότητα να είσαστε προσωπικότητες μέσα στο κήπεδο. Λέμε ο παίχτης τόσο είναι καλός, αλλά δεν έχει προσωπικότητα. Μπορεί ένας παίχτης να είναι καλός, αλλά να μην είναι προσωπικότητα. Να επαναχώνεται στα δύσκολα, να μην. Ναι, μπορεί. Μπορεί. Δηλαδή να πει, παιδί μου, αυτό είναι πολύ καλό παίκτη. Μπορεί να δει τον Τσκόφσκι, α πούμε, φίλε, χωρίς να λέω για τον ίδιο. Ναι, ναι, ναι. Ότι αν η ΑΕΚ είναι πρώτη, να μην είναι προσκόρ. Δηλαδή με την πίεση να μην βάζει τόσο εύκολα γκολ. Π.χ. πάρ' τον Παπαφώτη, που είναι πολύ καλό ποδοσφαιριστή. Είναι ο καλύτερο παίκτη τη δόξη. Η δόξη Βαϊάννη. Δεν είναι ότι παίκτη δίπλα του. Δηλαδή υπάρχουν ποδοσφαιριστέ πολύ καλοί, όμω θέλει και τα αστέρια και του πιο. Φανταζεί τους πιο για να φτιάξεις μια ομάδα για να πάρεις πρωτάθλημα. Εγώ δεν μιλώ ότι δεν είναι καλοί παίκτες. Θα του πω ποιοι είναι οι παίκτες με προσωπικότητα. Σου πω ποιοι είναι οι παίκτες με προσωπικότητα. Αυτοί που καθαρίζουν τα πιο δύσκολα παιχνίδια. Αυτοί είναι οι παίκτες με προσωπικότητα. Αν θέλεις να μάθεις ποιοι είναι οι παίκτες με προσωπικότητα. Επαντός, ο Μαραντόνα είπε ότι ο Μέση είναι η προσωπικότητα. Προφανώς μιλάει για την εθνική. Όταν παίρνει εκεί, ότι μπορεί να σηκώσει το βάρος, ο Μέση. Αν είναι δυνατόν, ο Μέση είναι η προσωπικότητα. Εντάξει, μια λαθασμένη. Δεν να πω και ο Μέση τώρα ότι μπορεί να σηκώσει. Φαίνεται απλά δεν έχει τους παίχτες δίπλα του. Ή παίζει διαφορετικά η Αργεντινή, όπως παίζει η Βαρκελόνα. Η Βαρκελόνα κάνει τις προπόνησεις, γι' αυτό τσακώθηκε ο Ιμπραϊμόβιτς όταν πήγε στην Βαρκελόνα. Φτιάχνει το παιχνίδι στην Βαρκελόνα βάζει του Μέση. Η Αργεντινή δεν το κάνει. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε κυρίες και κύριοι σε λίγο. Έχουμε και άλλα να δούμε και να κάνουμε. Εκεί να είναι ετοιμοπόλεμοι, είναι διαθέσιμοι δηλαδή όλοι. Γιατί όχι, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή. Πάμε να δούμε. Δεν λοιπόν. Μιλώ για πρωτάθλημα, αλλά μιλώ για θέσει στην Ευρώπη. Μα βαθμολογικά και, γιατί. Και δεν ξέρει. Και δεν ξέρει. Ναι, αλλά αν 39 του Απόλ πάει για πρωτάθλημα, 38 από όλα, γιατί δεν πάει στο τέλο, στο κάτω-κάτω, έτσι. Εγώ θα σου πω ότι πάει 100%. Είπαμε και προηγουμένω, ήταν μια πολύ σημαντική νίκη. Που βάζει τον Απόλλωνα, όπως ήρθε και το αποτέλεσμα τόσο της ανόρθωσης αλλά και της ομονίας με τον Απόλλωνα σήμερα, στο παιχνίδι για τα καλά. Το θέμα για τον Απόλλωνα είναι να επιστρέψει ο τραυματίας στο Αγεμόση και πλέον από εκεί και πέρα, ναι, εάν δείξουν τη συνέπεια που έδειχναν σε κάποιες, έτσι, σε μια περίοδο όταν ήρθε ο Αυγουστή που πήγαν έτσι συνεχόμενοι αγώνες με νίκες, τότε ναι, έχει τις ελπίδες του και Απόλλωνας. Πώς θα τον Σοφρόνη, πώς τον βλέπεις? Έναν πολύ καλό προπονητή. Γι' αυτό επέστρεψε. Τότε θεωρούσαν πολλοί μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα να επιστρέψει. Κάτι ξέραν σίγουρα. Έκανε μια φοβερή πορεία μόλις επέστρεψε. Ήρθαν κάποια αρνητικά συνεχόμενα αποτελέσματα και γι' αυτό δεν λέμε τώρα ότι είναι από τα πρώτα φαβόρη. Είναι μια ομάδα η οποία τα τελευταία χρόνια είναι εκεί και θεωρώ βασικό διεκδικητή και αυτήν και τους τέσσερις. Τη Σαλαμίνα και πέρσι έκαμε πολύ μεγάλα πράγματα και φέτος έδωσε ποιότητα νομίζω στο ποδόσφαιρο μας. Παίξε ωραία παιχνίδια, έχει την φιλοσοφία της, έχει εκεί τον προπονητή της. Όπως είπαμε για την ΑΕΛ, και η Σαλαμίνα με τα προβλήματα, με τα η οργάνωση, στενότητα, την οικονομική, αυτό που κάνει
Είναι μεγάλη επιτυχία και για τον Κουρσαλίδη και για όλους, κακά τα ψέματα. Πάμε τώρα στον Αντριέν για να μας το αναλύσει το παιχνίδι καθαρά από την δική σας την πλευρά, προπονητικά, τακτικά. Αντριέν, καλησπέρα. Αν παραναλύσεις για αρκετά, 2-3 λεπτά, θα βρεις τις πιο σημαντικές φάσεις. Όπως το Αντριέν τώρα. Ναι. Όπως φαιστείς, δεν συμμετέχει. Θα κάτσουμε, καθόμαστε τον καιρό μας. 3 ώρες και να το δούμε ούλον και 90 λεπτά και ξανά 90 λεπτά, δεν το δούμε. Κουράζεσαι, δεν θα... χάνεις πλέον... Θεωρούσε το βίντεο, ούλον το παιχνίδι, πρώτα. Εγώ τσακώθηκα με τον λεμονί για τους. Και όπου τσακώθηκα με τον λεμονί, είναι όντως πήγαμε στο γάσι πίσω, θεωρούσαμε 2,5 ώρες βίντεο. Μπορούσε στο αποέ. Μπορούσε στο αποέ. Αν δεν μπορούσα να κάνετε 2,5 ώρες. 2,5 ώρες. Πίσω μπροστά, πίσω μπροστά, είδες. Πάμε στο παραλίμνη, εκεί που η Ένωση πέτυχε πολύ σημαντική νίκη κερδίζοντας τον Ολυμπιακό. Μια νίκη που της δίνει, της αυξάνει τις πιθανότητες και της δίνει δυναμική παραμονή. Ο Ολυμπιακός νομίζω ότι ήταν από τα παιχνίδια που αν τα κέρδιζε ο Ολυμπιακός θα ήταν άνετος. Δεν το κέρδισε και θα είναι και αυτός στη μάχη για να αποφύγει τη διαβαθμίση. Είναι όλη εκεί, αλλά να σου πω κάτι. Το παραλίμνη είχε πρόβλημα αμυντικό, έφερε 2 στόπερ. Το έλυσε το πρόβλημα. Μεσοπιθετικά το Παραλίμνη ήταν πολύ καλή ομάδα. Ναι. Τώρα είναι πιο ισορροπημένη σαν ομάδα και έχει αλλάξει εντελώς πλέον και με το ότι ήρθε και καινούργιος προπονητής. Φαίνεται ότι έδωσε και άλλα πράγματα στην ομάδα και δείχνει σαφέστατη βελτίωση η ομάδα του Παραλίμνιου σε συγκρίση με το τι ήταν πριν. Ολυμπιακός... Και με τον Σαντίκη. Και με τους αμυντικούς. Προσωπικότητα μπροστά έτσι. Τον Ολυμπιακό, Κώστα, νομίζεις ότι θα παλέψει για να μείνει στην κατηγορία ή θεωρείς ότι έχει έτσι έναν αέρα, έναν πλεονέκτημα. Είναι καλή ομάδα. Όμως, η βαθμή που έχει τώρα και η πίεση που θα σίγουρα θα είναι περισσότερη, δεν έχει τίποτα σίγουρο. Δείχνει και ο Εθνικός και ο Παραλυμνός ότι έχουν ανεβεί. Και αυτοί με αλλαγές προπονητών και ποδοσφαιριστών. Οπότε όταν οι βαθμοί είναι κοντά, είναι όλοι επικίνδυνοι. Δεν είναι όπως ξεκίνησε το πρωτάθλημα, ήταν να παίξει, ας πούμε, που παίξε πολλά καλά με το Αποέλ και κέρδισε, ή το Παραλίμνη που κερδίσαν μεγάλες ομάδες. Έχουμε μπει και είδαμε, υπάρχουν καλοί ποδοσφαιριστές και καλές ομάδες. Όμως τώρα μπαίνουν σε μια άλλη φάση και αφού. Παίζουν μεταξύ τους. Αφού είναι εκεί. Βαθμολογικά είναι εκεί. Δεν θα παίξει, ας πούμε, ξέρω, Ολυμπιακός από ΕΛ που θα ξέρει ότι πρέπει να. Ότι πάρω κέρδος. Ακριβώς. Και θα έχω αυτή την πίεση και να φεύγω με αντιπιθέσεις και. Τώρα πρέπει να χτίσεις παιχνίδι, πρέπει να έχεις προσωπικότητα, πρέπει να έχεις παίχτες οι οποίοι θα πάρουν την ομάδα στις πλάτες. Όλα τα παιχνίδια τώρα είναι επικίνδυνα για όλους. Η Πάφος είναι μια ομάδα που κακά τα ψέματα δεν έχει πολύ σχέση με τις ομάδες αυτή τη στιγμή του δεύτερου γκρουπ. Εννοείς ότι ξεχωρίζει. Ναι. Ναι. Άργησε όμως η Πάφος. Άργησε όμως. Άργησε να πάρει. Είναι γεγονός ότι η Πάφος των τελευταίων αγωνιστικών είναι η ομάδα για την πρώτη εξάδα. Η αλήθεια είναι αυτή. Η δόξα, το είπαμε και προηγουμένως, και έχει ξεφύγει, δηλαδή, 30 βαθμοί είναι από τους άλλους και την βοήθησαν τα τελευταία παιχνίδια. Δηλαδή, αν είχαν που το Αποέλ π.χ. και ήταν στους 27... Ανάγκη τα τελευταία 6 παιχνίδια, αν δεν κάνω λάθος. Η δόξα ίσως κάπου να αδικήθηκε, δηλαδή να άξιζε να έχει περισσότερους βαθμούς, κάτι που θα κάνει ο πρωτάθλημα με πιο πολλά ενδιαφέρον. Ή νομίζεις ότι... Εντάξει φίλε, η δόξα φέτος και η αλλαγή του Χατζηλούκα που ήταν εκεί, ξέρω εγώ, τα τελευταία πόσα χρόνια. Έχει ταρακουνηθεί, κακά τα ψέματα. Οι βαθμοί που έχει πάρει είναι πολύ λίγοι και πολύ δύσκολα θα μπορέσει να το αποφύγει. Μάλιστα, πάμε ξανά στον Αντρέα. Πριν πάμε να δούμε την κλήρωση, πάμε να δούμε την εντεκάδα της αγωνιστικής, την οποία περιμέναμε μέχρι, γενικά η ομάδα, να την δούμε μέχρι και πριν από λίγο με την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Ο Πέλετς, γιατί έκανε δύο πολύ σωτήρες επεμβάσεις, έτσι, ο Κονζάλες με τον Τεσέιρα στο κέντρο της άμυνας, ο Μαυρίας με τον Πλάνας, ο Κούσουλος, ο Ντενίτς, ο Φώτης ο Παπουλής,
από τη μια, Μαϊντεβάτς από την άλλη, Μπέντσοπ ο Τρισκόφσκι με τα δύο γκολ και ο Μπέντσοπ του Απόλλωνα. Θεωρώ ότι αξιοσημείωτο το γεγονός ότι νομίζω ήταν και την προηγούμενη εβδομάδα, ο Κούσουλος είναι και πάλι εκεί, είναι ο μόνος Κύπριος. Ο Κούσουλος έχει πλέον, έτσι όπως τον βλέπω τα τελευταία δύο παιχνίδια, είναι καινούργια μεταγραφή για την Ομόνοια. Ειλικρινά, δηλαδή έκανε εξαιρετικά παιχνίδια. Μείνει έτσι. Δεν βλέπω παίχτη το από έμεσα. Το τερματοφύλακα. Μπέλετς, ο οποίος, Κώστα, έστω και αν δεν έκαμε τις πολλές φάσεις η Ομόνοια, νομίζω ότι τις 2-3 που έκαμε η Ομόνοια ήταν ο τερματοφύλακας ήταν αυτός που αποσόβησε τα γκολ. Πάμε να δούμε, πάμε τώρα στον Αντρέα, να μας πει τι γίνεται με τον διαγωνισμό εκεί στο Θοίλετες, στις δικές σου προοπτικές. Αλλά θέλω, ειλικρινά, θέλω να μου πεις, από τον καιρό που έχει σταματήσει το ποδόσφαιρο, είδες παίχτη όμως τον Μαλέκο? Ούτε ο Γιώργος Σαββίδη όμως το Σαββίδη. Εντάξει, φίλε, είναι πάσα για το. Θα σου πω λίγο για το ΘΟΗ και τις τρεις κατηγορίες. Δηλαδή, ακούμε πώς θα γίνονται στην πρώτη, σκέφτομαι τι γίνεται στην δεύτερη και στην τρίτη που είναι αμέσως κάτω. Είναι ένα φάσμα το οποίο πρέπει να διευθυνθεί από την Ομοσπονδία να πάρει από την πρώτη και να έρθει κάτω για να έχουμε παίχτες να μπορούν. Έχω ταλέντα. Έχω ταλέντα που μπορώ να σου πω είναι καλύτερα από κάποιους που βλέπω στην πρώτη κατηγορία. Το ζήτημα είναι πώς δουλεύω, βοηθούμε τους, δεν τους βοηθούμε. Είναι πολλά, ξεκινήσουμε να μιλούμε. Θέλουμε τρεις εκπομπές. Θέλουμε ώρες πολλές. Εγώ είχα πει που παγιά που έκανα την εκπομπή ότι η μόνη λύση για μένα είναι να γίνουν οι δύο κατηγορίες επαγγελματικές με ό,τι αυτό σημαίνει. Πρώτη και δεύτερη. Τρίτη και δεύτερη συχνή. Όταν φύγεις από την τρίτη και δεύτερη, θα πάει στην πρώτη, να είσαι επαγγελματίας. Και θα εξαλειφθούν όλα σιγά σιγά. Θα εξαλειφθούν όλα, όταν είναι και η πρώτη και η δεύτερη. Διότι το μεγάλο μπαμ που έγινε είναι μια δεύτερη κατηγορία. Είναι ψέματα. Σκέφτονται ότι είναι στην τρίτη και στην τέταρτη. Εννοείς ότι οι μισθοί είναι τέτοιοι που δεν τους αφήνουν να συμβούν. Πρέπει να πάει δουλειά. Δεν επιβιώνεις. Δεν επιβιώνεις. Πρέπει να πάει δουλειά, ο άλλος μπορεί να παρασυστεί, μπορεί το ένα, μπορεί το άλλο, μπορεί το άλλο. Και δεν μπορείς να εξελιχθείς. Μάθαμε, φίλε, στην Κύπρο, αν παρεξήθω, είχαμε την εισβολή. Ποια είμαστε τα χωρκά μας. Έχουμε μια ομάδα, ένα σωματείο, θέλουμε να παίξει στην πρώτη. Έτσι γίνεται. Έχουμε σίγια σωματεία και θέλουμε να παίξουμε όλοι επαγγελματικά, όλοι να πάμε. Γίνεται. Πρέπει να μπουν σωστά καταμερισμοί για να βοηθήσουμε τους παίχτες, τους Κυπραίους, τους Μητσούς. Έχει ταλέντα. Έδειξε η Ομόνοια φέτος βάλει. Και βάλει φέτος που είναι καλή ομάδα για να ανελιχτού. Είναι καλό πράγμα τούτο. Βλέπω τώρα στην Ομόνοια τον Λοΐζου ή τον Κακουλίν ή τον Τζονίν. Εσύ, αν ήσουν εσύ προπονητής της Ομόνοιας, θα ρίσκαρες να βάλεις ποδοσφαιριστή στην πρώτη μάτια. Έρχομαι σε εσένα γιατί θυμούμε τη δική σου την πορεία. Δεν πήγες που τα 16 σου στην πρώτη ομάδα της Ομόνοιας. Πήγες σε μια ηλικία γιατί είχαν προηγουμένως πολύ καλούς παίχτες. Και όταν έμπηκα, ήβρα παίχτες μπροστά. Όπως κάνει τώρα και μπράβο του Μπέρχε, ο πρώτος που το έκανε. Συνήθως η μικρή εμπέρνα όταν δεν έπαιρνε καλά η Ομόνοια, όταν δεν έπαιρνε καλά το Αποέλ, και βάλαμε τους μητσούς και πιέναν μαζί με το κλίμα. Το καλό φέτος στην Ομόνοια, όπως έδειξε, είναι ότι βάλει την ώρα που είναι καλή ομάδα. Άρα το νεαρό που θα τον φέρεις στην πρώτη ομάδα πρέπει να είναι καλές συνθήκες για να μπορείς να... Μπορεί να το βάλεις εκεί για να φάει το σκόρσο σε μια πορεία που είναι καλή, να μην βάλει δύο μικρούς. Ακριβώς. Mm-hmm. Και για να τους βοηθήσουμε, είπα σου, πρέπει να γίνει τούτο, γιατί υπάρχουν ταλέντα. Έχω παίχτες, έχω ποια είναι η αντολή να γίνει επαγγελματικό. Δηλαδή, όταν λες επαγγελματικό ποδόσφαιρο στην δεύτερη, με ποια είναι η έννοια του εννοάς. Δηλαδή, τι ακριβώς. Να αυξηθούν οι μισοί τους, τους παίχτες. Ναι. Ούτως ώστε να μπορώ εγώ σαν προπονητής να του πω, δεν σε αφήνω να πάει ζούγια. Τα γήπεδα είναι εντάξει. Αρχίζει το πρωί και τα γήπεδα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι τραγικά. Καλά. Υπάρχουν καλά. Ποφερτά. Ναι. Απλά να μπορώ να δουλέψω τον μικρό. Δηλαδή φέρνω, ας πούμε, 4-5 το πρωί να κάνω, να μάθω. Είναι το φάουρ, είναι η τεχνική του ή το ένα ή το άλλο. Όταν θα γίνει επαγγελματικό και να μπορώ να δώσει το μικρού έναν αλφα ποσό, να μπορώ να το απαγορεύσω να πάει να γίνει η messenger, να πάω το απαγορεύσω να πάει δουλειά και να με έρχεται το πρωί. Ούτως ώστε να βελτιωθεί. Μόνο μισθός κοστά να είναι τέτοιος που να μπορεί να μην πάει να ζήσει. Στα 25 του μπορεί να πάει να δουλέψει.
που να κλείσει το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο, ρε φίλε, είναι θυσίες. Εμείς έκαναμε 100.000 ποδόσφαιρο, έκαναμε 60 λίρες, θα δείξαμε και έκαναμε κόλλη. Και θέλαμε να γίνουμε εγκαιματίες. Εγώ το έκανα. Θέλεις θυσίες το ποδόσφαιρο. Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε την κουβέντα. Μακάρι να είχαμε χρόνο να βγούμε ένα λότοσα. Δεν θα το βαριόμαστε. Να είσαι καλά, εδώ είμαστε. Όποτε θέλετε. Να είσαι καλά. Πάμε σε ένα διαφημιστικό, κυρίες και κύριοι.